καλή κατάσταση, με πλήρη ηγετικότητα, θέλουν να χειρουργηθούν, δεν φοβούνται να χειρουργηθούν και πρέπει όμως να λαμβάνουμε υπόψη την ηλικία τους και οι αναισθησιολόγοι πολλές φορές μας κρούν τον κόδωνα του κινδύνου και μας λένε: κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχουμε, μπορεί να τον βλέπετε καλοστεκούμενο, αλλά έχουμε αυτά τα προβλήματα στην καρδιά, θέλουμε και ένα υπέρηχο καρδιάς, θέλουμε να δούμε λίγο μήπως πρέπει να αναβληθεί η επέμβαση, γιατί εμείς σαν αναισθησιολόγοι θέλουμε να διασφαλίσουμε την καλή πορεία της επεμβάσεως. Άρα λοιπόν πρέπει να ψάχνουμε καλά αυτούς τους αρρώστους, γιατί από την άλλη πλευρά και ο αδένας που πρέπει να αφαιρέσουμε, πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι πρέπει να αφαιρεθεί. Γιατί αν ήδη βρίσκεται σε ατροφική μορφή και δεν υπάρχει λόγος να αφαιρεθεί χειρουργικά, αυτό είναι ένα ζήτημα που είναι πολύ σοβαρό και ζήτημα κόστους και ζήτημα ηθικής και ζήτημα... άρα λοιπόν πρέπει πρώτα να περάσει από έναν ενδοκρινολόγο ο ασθενής μας, να μας πει ο ενδοκρινολόγος εάν υπάρχει λόγος να αφαιρεθεί ο αδένας και στη συνέχεια εμείς να μπούμε στη διαδικασία της πρώην αισθητικής εκτίμησης για το αν θα αντέξει μια εγχείρηση ή όχι. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι χρειάζεται να χειρουργηθεί ο συγκεκριμένος άρρωστος αν υπάρχει λόγος, αν υπάρχει ένδειξη. Βέβαια, μια επέμβαση σε καμία ηλικία δεν θεωρείται καλή αν αυτή η επέμβαση δεν είναι περιττή. Η χειρουργική επέμβαση είναι μια σωματική βλάβη. Με συνένεση του ασθενούς, υποβάλλει στον ασθενή σε μια σωματική βλάβη, διότι θα έχει το αντιρροπιστικό όφελος ότι θα γίνει καλά από μια ασθένεια. Εάν δεν υπάρχει ασθένεια, τότε η βλάβη είναι μόνο βλάβη. Δεν είναι ωφέλιμη βλάβη, είναι μια βλάβη σκέτη. Άρα λοιπόν, καλό θα ήταν να είχαμε λεπτομερή στατιστικά στοιχεία που να συλλέγονται από ανεξάρτητες αρχές σχετικά με κάθε νοσοκομείο, όσο αφορά τη θνητότητα και την νοσηρότητα, για επεμβάσεις τέτοιες που απαιτούν ομάδα. Και όταν λέω ομάδα, εννοώ ότι θα πρέπει να υπάρχει μια στενή συνεργασία μεταξύ του ενδοκρινολόγου, του χειρουργού και του αναισθησιολόγου, διότι πολλές φορές σε επεμβάσεις, παράδειγμα των παραθυροειδών, πρέπει να γίνονται και κάποιες διεργασίες κατά τη διάρκεια της χειρουργικής επέμβασης, όπου και εκεί πρέπει και ο αναισθησιολόγος να είναι ενήμερος για το τι θα κάνουμε κατά τη διάρκεια της επέμβασης, ότι θα γίνουν κάποιες αιμοληψίες, ότι θα γίνουν κάποιες εξετάσεις κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Άρα πρέπει λοιπόν και ο αναισθησιολόγος να είναι ενήμερος για το τι θα γίνει στην επέμβαση, και να έχει και, ειδικά αν έχει μια εμπειρία πάνω στους ενδοκρινείς αδένες, τις επεμβάσεις αυτές, την αλληλουχία των γεγονότων, είναι ακόμα καλύτερα. Δυστυχώς όμως τα στατιστικά τα οποία έχουμε από κάθε νοσοκομείο όσον αφορά στη θνητότητα και στην νοσηρότητα δεν λαμβάνονται από ανεξάρτητες αρχές, αλλά η κάθε κλινική εκδίδει τα δικά της και εκεί υπάρχει και ένα θέμα ότι θα πρέπει να γίνεται και ένας συγκριτικός έλεγχος από νοσοκομείο σε νοσοκομείο, έτσι ώστε αυτοί της τρίτης ηλικίας να διοχετεύονται σε νοσοκομεία τα οποία έχουν αριστεία στις επεμβάσεις χειρουργικής ενδοκρινών αδένων, έτσι ώστε το χειρουργικό αποτέλεσμα να είναι το καλύτερο, έτσι θα προκύπτει καλύτερο κόστος συνολικά για το κράτος όσον αφορά στα δημόσια νοσοκομεία. Τώρα, στα ιδιωτικά, βλέπουμε ότι ο καθένας ρωτάει πού πήγες εσύ και χειρουργήθηκες. Είναι λίγο πιο απλουστευμένη η διαδικασία και βλέπουμε ότι κάποιοι συγκεκριμένοι χειρουργοί, αυτό αποκαλούνται ότι είναι χειρουργοί ενδοκρινών αδένων, ενώ είναι και κάποιοι οι οποίοι έχουν πάει στο εξωτερικό και έχουν λάβει πιστοποιήσεις. Γιατί μπορείς να λάβεις στο εξωτερικό πιστοποίηση ως χειρουργός ενδοκρινών αδένων, ανάλογα με το πόσα περιστατικά έχεις κάνει, και υπάρχουν βέβαια και εξετάσεις στο θεωρητικό επίπεδο. Εάν εμείς έχουμε καταφέρει να κάνουμε μια αξιολόγηση ότι το τάδε νοσοκομείο και η τάδε χειρουργική κλινική έχει αριστεία στη χειρουργική του θηροειδούς, όπως για παράδειγμα ισχύει για τη γάμα χειρουργική, εκεί που έκανα την ειδικότητα στο ΑΧΕΠΑ, όπου εκεί όποιοι μου λένε αν έρθουμε να μας κάνετε θηροειδή, όχι, λέω θα πάτε στη γάμα χειρουργική στο ΑΧΕΠΑ. Και μου λέει, γιατί μην έρθουμε στο Παπα-Νικολάου? Γιατί εγώ λέω, μπορεί να θέλω να βάλω 2 απολυνώσεις στα άνω στα άνω θηροειδικά αγγεία, και να μην θέλει ο διευθυντής, ο οποίος θα είναι μαζί μου και θα μου πει: όχι, τι βλακίες είναι αυτές 2 απολυνώσεις, δεν θα βάλεις 2 απολυνώσεις, θα βάλεις 1. Και να μου φύγει εμένα η απολύνωση και να έχω εγώ τον άρρωστο 10 μέρες στην εντατική για την αιμορραγία μετά την εγχείρηση. Όταν είσαι υποχρεωμένος να ακούσεις έναν άλλον ανώτερό σου και δεν μπορείς να έχεις ανεξαρτησία στην επέμβαση και θεωρείς εσύ ότι είναι μια επέμβαση που πρέπει να γίνει έτσι, γιατί αν γίνει αλλιώς δεν θα γίνει καλά, λες όχι, θα πάω στο ειδικό κέντρο και τελειώνεις. Και πάει ο άρρωστος θαυμάσια, με 0% θνητότητα και 0% νοσηρότητα.
δεν υπάρχει λόγος, νομίζω, να έχουμε μια κλινική του είδους όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαιρώνω, να κάνουμε όλα τα είδη των επεμβάσεων και να μην υπάρχει εξειδίκευση. Να μην υπάρχει ένα αντικείμενο σε κάθε κλινική. Βέβαια, το δημόσιο ζητάει όποιος ασθενής προσέρχεται τη μέρα της εφημερίας να εξυπηρετείται. Όσον αφορά στα επίγοντα περιστατικά, ναι, το καταλαβαίνω. Αλλά όταν δεν μπορούμε στο ίδιο χειρουργικό τραπέζι και την ίδια ημέρα να χειρουργούμε έναν ηλικιωμένο, ο οποίος έχει μία πάθηση στους ενδοκρινείς αδένες, η οποία πρέπει να γίνει με συγκεκριμένους χρόνους και διάρκεια ο κάθε χρόνος και να βάζει και 3-4 κίστες κόκκιγους, οι οποίοι δεν έχουν νεαρά άτομα που δεν έχουν καμία περίπτωση θνητότητας και νοσηρότητας. Είναι σαν να είσαι στο Προεδρικό Μέγαρο, φτιάχνουν μια πολύ ωραία μεγαλοπρεπή δεξίωση με πολύ ωραία φαγητά για τους πρέσβεις και τους πρωθυπουργούς άλλων χωρών και παράλληλα ο ίδιος μάγειρας έχει ανοίξει το παράθυρο και πουλάει σουβλάκια στον κόσμο. Δεν μπορεί να μην προλάβει. Μπορεί να έρθουν πολλά σουβλάκια και να μην προλάβει και να μην είναι νηστικός ο πρωθυπουργός της άλλης χώρας και οι πρέσβεις. Άρα, λοιπόν, δεν μπορεί το ίδιο νοσοκομείο και η ίδια χειρουργική κλινική να κάνουν και fast food χειρουργία και υψηλής χειρουργικής εξειδίκευσης χειρουργία. Είναι καλό αυτά τα κέντρα αριστείας να λάβουν τις πιστοποιήσεις. Ήδη έχει λάβει ιδιωτικό νοσοκομείο στην Αθήνα, έχει λάβει πιστοποίηση κέντρου αριστείας για τους ενδοκρινείς αδένες, για τη χειρουργική ενδοκρινών αδένων. Αυτό μπορεί όμως να γίνει κάλλιστα, δεν έχουν να ζηλέψουν κάποια τμήματα δημοσίων νοσοκομείων κάτι. Μπορεί να γίνει και για συγκεκριμένα τμήματα δημοσίων νοσοκομείων και να διοχετεύονται εκεί οι ασθενείς οι οποίοι είναι ηλικιωμένοι και οι οποίοι σε αυτούς πρέπει να δοθεί μια προτεραιότητα στο θέμα της χειρουργικής αριστείας, γιατί έτσι θα έχουμε 0 θνητότητα και 0 νοσηρότητα. Και μην ξεχνάμε ότι συχνά οι ειδικευόμενοι γιατροί λέει «Μα το βιβλίο εδώ λέει από το Μίτσιγκαν και αυτό, από τη Μασαχουσέτη, ότι έχει 0 θνητότητα, εμάς οι μισοί πεθαίνουν». Ναι, αλλά εδώ δεν είναι Μασαχουσέτη όμως. Άρα λοιπόν δεν είναι 0% θνητότητα, 0 νοσηρότητα αυτή η επέμβαση, επειδή το γράφει το αμερικάνικο το βιβλίο. Εμείς εδώ έχουμε 50% θνητότητα. Άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν πρέπει να χειρουργείτε εδώ. Τόσο απλά. Όταν είχα πάει τη γάμα χειρουργική στο ΑΧΕΠΑ, είχα τρελαθεί με το πόσο ευλαβικά γινόταν η αλληλουχία των χειρουργικών πράξεων. Δεν εξέφευγε τίποτα. Υπήρχε μεγάλη έμφαση στη λεπτομέρεια. Ο ενδοκρινολόγος λοιπόν είναι ο αρχηγός, τον οποίο θα το ρωτήσουμε 2 φορές. Θα το ρωτήσουμε στην αρχή, για να μας πει αν χρειάζεται ή όχι εγχείρηση κατά την κρίση του, με τον έλεγχο που θα κάνει. Εάν ο άρρωστος μας είναι ηλικιωμένος, θα τον ρωτήσουμε μήπως έχετε να μας προτείνετε και κάτι άλλο, πέραν της εγχειρήσεως. Και αν μας πει ο αναισθησιολόγος ότι ξέρετε δεν είναι αυτός για εγχείρηση, δεν θα αντέξει την γενική νάρκωση, τότε πάλι θα γυρίσουμε στον ενδοκρινολόγο και θα ρωτήσουμε μήπως έχετε να μας προτείνετε και κάτι άλλο. Άρα, λοιπόν, χρειάζεται μια ομάδα για να μπορέσουμε να έχουμε καλά αποτελέσματα για τον άρρωστό μας. Από αυτό το slide με τα μικρά γραμματάκια είναι να πω ότι οι μετεχειρητικές επιπλοκές σε επεμβάσεις ενδοκρινών αδένων και εκεί είναι περίπλοκες και δυσίατες όταν δεν ξέρουμε να τις αντιμετωπίσουμε. Άρα και εκεί θα μας χρειαστεί ο ενδοκρινολόγος να τον ρωτήσουμε τι λέτε εσείς, γιατί συμβαίνει αυτό, να κάνουμε και άλλες μετρήσεις. Άρα λοιπόν και στη μετεχειρητική περίοδο μας χρειάζεται ο ενδοκρινολόγος για να μας κατευθύνει, έτσι ώστε να μην κάνουμε υπερθεραπεία ή υποθεραπεία. Για τον υπερπληθυσμό έχω αναφερθεί. Πολλές φορές λένε οι άρρωστοι ότι δεν πειράζει, ας μην πάω σε εξειδικευμένο τμήμα, γιατί εγώ είχα κάνει κλήση στα τακτικά ιατρία, είχα πάει και μου είπαν ότι πρέπει να περιμένω 6 μήνες. Αλλά εγώ θέλω γρήγορα, γιατρέ, να χειρουργηθώ και θα πάω εκεί που έχει 0 αναμονή. Και πολλές φορές γυρίζω και τους λέω: όχι, θα πάτε εκεί και ας έχετε αναμονή. Μας ενδιαφέρει το χειρουργικό αποτέλεσμα. Η αναμονή δεν είναι πάντα το πρώτο για να μπορέσουμε να επιλέξουμε για μια εγχείρηση, όταν είναι να πάμε να χειρουργηθούμε. Όσον αφορά τώρα τον ογκολογικό κίνδυνο, και ο βιαστικός χειρουργός και ο βιαστικός ασθενής μπορεί να δημιουργήσουν το άσχημο αποτέλεσμα. Όταν υπάρχει, για παράδειγμα, ένα βράχος φωνής, δεν σημαίνει σόν και καλά ότι υπάρχει καρκίνος θηροειδούς. Μπορεί να υπάρχει καρκίνος λάριγκα. Αν ο άρρωστος προετοιμαστεί πάρα πολύ γρήγορα και δεν γίνει ένας ολοκληρωμένος έλεγχος, μπορεί να κάνουμε πολύ μεγάλο σφάλμα. Πολλές φορές διαβάζουμε στα περιοδικά για διάσημους που είχαν ογκολογικά προβλήματα με ενδοκρινείς αδένες. Ενδεικτικά θα αναφέρω την περίπτωση του Patrick Swayze, ο οποίος στα 57 του χρόνια
εμφάνισε καρκίνο παγκρέατος, ήταν σε πολύ προχωρημένη μορφή και πήγε 3 χρόνια επιβίωση με πολύ καλή ποιότητα ζωής, δηλαδή εργαζόταν, γύριζε ταινίες, με σκέτη χημειοθεραπεία, γιατί του συναισθήθη ότι η χειρουργική επέμβαση δεν θα είχε να του δώσει κάτι. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί 3 χρόνια μόνο με χημειοθεραπεία σε τελικού σταδίου καρκίνο παγκρέατος δεν το βλέπεις αυτό το πράγμα. Ο Ροτ Στιούαρτ, αυτός είχε θυλώδες καρκίνωμα του θηροειδούς και βλέπεις κάτι δημοσιεύματα από τους δημοσιογράφους, σώθηκε, λέει, παρατρίχα. Εντάξει, τώρα θυλώδες καρκίνωμα του θηροειδούς δεν έχει καμιά επιβάρυνση στη θνητότητα, είναι ένας όσο ζει ο φυσιολογικός άνθρωπος ο υγιής, ζει και αυτός που έχει θυλώδη καρκίνωμα του θηροειδούς, αρκεί να χειρουργηθεί, να αφαιρεθεί ο όγκος κλπ. Και ακόμα και όταν έχει μεταστάσεις, αυτό λεφαδενικές, δεν έχουμε κάποια μεταβολή στην επιβίωση, έτσι ώστε να πούμε: εγώ θα πάω γρήγορα γιατί έχω λεφαδενικές μεταστάσεις να χειρουργηθώ όπου να είναι. Όχι, δεν θα πας όπου να είναι, θα πας εκεί που πρέπει. Άρα, λοιπόν, αν είναι σε ειδικά κέντρα κλπ. Με βοήθεια ογκολογικών θεραπείων, βλέπετε ότι μπορεί να ζήσει πολύ περισσότερο από ό,τι νομίζουμε ο ασθενής. Και δεν πρέπει να λέμε: καρκίνο έχει, δεν βαριέσαι, όπου και να πάει, χάλια θα πάει. Δεν είναι έτσι. Η βιοψία είναι κάτι το οποίο το έχει περάσει στον κόσμο και το γνωρίζει και το ξέρει και θέλει να πάει να κάνει βιοψία. Υπάρχουν όμως πολλές βιοψίες και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Υπάρχει βιοψία για διαβελώνεις που πας στα τακτικά ιατρία και σε προγραμματίζουν και πας και κάνεις κατευθυνόμενη στο ακτινολογικό εργαστήριο τη βιοψία διαβελώνεις. Υπάρχει βέβαια και τυφλή βιοψία. Ο κύριος Γκουζαμάνης, όταν τον γνώρισα, είχε κάνει 2.500 βιοψίες χωρίς αξονικό. Ναι, αλλά τυφλά, μου λέει, έχω κάνει 2.500 βιοψίες. Τι λέτε. Η ταχεία βιοψία, η οποία θα γίνει όταν θέλεις να δεις εκείνη την ώρα τι χειρουργείς, και η ανοιχτή βιοψία, όταν, για παράδειγμα, έχεις ένα καρκίνο παγκρέατος και λες ότι όχι, εγώ θα κάνω ανοιχτή βιοψία, γιατί θέλω να ξέρω τι είναι αυτό αν υπάρχει καρκίνος ή όχι, σε περίπτωση, για παράδειγμα, μιας χρόνιας παγκρεατίτιδας, που εκεί πέρα μπορεί να υπάρχει καρκίνος, μπορεί και όχι, γιατί τα απεικονιστικά ευρήματα των ακτινογραφιών, των αξονικών τομογραφιών, δεν μπορούν πάντα να σε πληροφορήσουν επαρκώς. Άρα, λοιπόν, η ανοιχτή βιοψία σε καρκίνους οι οποίοι ακτινολογικώς δεν μπορούν να διευκρινιστούν, είναι μια τακτική που ακόμα εφαρμόζεται. Τώρα, για τις ταχείες βιοψίες που γίνονται στη διάρκεια της εγχείρησης, κατά τη διάρκεια της εγχείρησης, είναι και αυτό πολύ σημαντικό, γιατί μας διευκολύνει στο τι θα κάνουμε ακριβώς, ποια βήματα θα ακολουθήσουμε και πόσο ριζικοί θα είμαστε. Τώρα, για την λαπαροτομία, ανοίγω-κλείνω, open-close αυτή. Κατηγορήθηκαν πολλές φορές διάσημοι χειρουργοί ότι εξαπατούν τον κόσμο, παίρνουν τα λεφτά, ανοίγουν την κοιλιά, κλείνουν την κοιλιά. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει και ένας ειδικευόμενος κλπ. Το να μην κάνεις κάτι όταν δεις ότι δεν υπάρχει κέρδος για τον άρρωστο, δεν νομίζω ότι αυτό το πράγμα είναι απάτη. Αντίθετα, δεν είναι σωστό να βάζουμε σε μια περιπέτεια με πιθανές επιπλοκές έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει να κερδίσει κάτι από μια χειρουργική παρέμβαση η οποία είναι περιττή και άσκοπη. Η λαπαροσκόπηση πλέον μπορεί να μας διευκρινίσει, να δούμε με τα μάτια μας τι ακριβώς γίνεται μέσα στην κοιλιά, αλλά οι βιοψίες έχουν το μειονέκτημα ότι μπορεί από το τροκάρ να γίνει εμφύτευση των καρκινικών κυτάρων στο κοιλιακό τείχομα ή μπορεί να πέσουν κατά την έξοδο του τροκάρ, του λαπαροσκοπικού εργαλείου, δηλαδή από την κοιλιά, μπορεί να πέσουν και μέσα να γίνουν εμφυτεύσεις μέσα στην περιτοναϊκή κοιλότητα, καθώς εμείς βγάζουμε το εργαλείο μας με τον πιθανό καρκινικό όγκο. Τώρα, στο θηροειδή, φυσιολογικά πέφτει, θα μας το πει ο ενδοκρινολόγος, φυσιολογικά θα δούμε κάποιες πεβεσμένη TAF3 και ελάττωση της TSH, αλλά η TAF4 θα παραμείνει αμετάβλητη λόγω της αποδόμησης η οποία επιβραδύνεται. Όμως, στην τρίτη ηλικία, κυρίως αυτό που ο κίνδυνος που υπάρχει από μια καλοήθη θηροειδοπάθεια και μας έρχεται στο χειρουργό και λέει εμένα μου είπαν να χειρουργηθώ γιατί έκανα κολπική μαρμαριγή και είναι επικίνδυνο. Ο ηλικιωμένος δηλαδή που θα έρθει να χειρουργηθεί για καλοήθη πάθηση του θηροειδούς, συχνά έρχεται γιατί το καρδιολογικό πρόβλημα είναι αυτό που προεξάρχει και μπορεί να του δημιουργήσει πρόβλημα, όπως είναι η κολπική μαρμαριγή, που μπορεί πραγματικά να τον φέρει μπροστά σε σοβαρές παθολογικές καταστάσεις. Τώρα, στον υποκλινικό υπερθυροειδισμό θα πρέπει πρώτα να διευκρινιστεί τα φάρμακα, εάν είναι η αιτία ή η νηστεία, και μετά να διερευνηθεί φυσικά και η πιθανότητα να υπάρχει και κάποια υπερλειτουργία του θηροειδού του ίδιου του οργάνου.
Τώρα, υπάρχει στατιστικά αύξηση του θηροειδούς και συγκεκριμένα του θυλώδους καρκίνου του θηροειδούς. Είναι κάτι το οποίο τα μικροκαρκινώματα βρίσκονται πολύ συχνά ακόμα και σε νεαρά άτομα. Τώρα, από εκεί και πέρα, ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, 80 χρονών, να πας να τον βγάλεις το μικροκαρκίνωμα, το οποίο θα τον οδηγήσει στο θάνατο μετά από 20 χρόνια, δεν ξέρουμε τότε θα ζήσει 20 χρόνια. Άμα είναι 80 και έχει ένα υψηλό χειρουργικό κίνδυνο. Όχι, δεν θα τον βάλεις, θα αναζητήσεις άλλους τρόπους να αδρανοποιήσεις το καρκίνο που πιθανώς να έχει. Άρα, λοιπόν, εκεί θα ζητήσουμε βοήθεια. Ακόμα και αν έχει λεμφαδενικές μεταστάσεις. Αν υπάρχει μεγάλος χειρουργικός κίνδυνος, θα αναζητήσουμε βοήθεια και θα κοιτάξουμε να κάνουμε κάποια άλλη θεραπεία, όπως είναι το ραδιενεργό ιόδιο. Τώρα, βλέπουμε ότι πολλές χειρουργικές κλινικές, συνήθως σε ιδιωτικά κέντρα, λένε εμείς θα κάνουμε νοσηλεία μιας ημέρας ή δεν θα βάλουμε χαπαροχετεύσεις. Αυτά, άμα γίνουν όταν είσαι εντελώς στεγνός, όταν είσαι πάρα πολύ έμπειρος, μπορείς να τα κάνεις, αλλά πρέπει να είναι και ο άρρωστος, καλό είναι να είναι και ο άρρωστος της αντιστοίχου καταστάσεως. Δηλαδή, είναι ένας νέος άνθρωπος που αν βρεθεί στη δυσάρεστη θέση της επιπλοκής, να μην κινδυνεύσει η ζωή του. Άρα, λοιπόν, αυτά, χειρουργική χωρίς παροχετεύση και νοσηλεία μιας ημέρας, ισχύουν περισσότερο για τα νεαρά άτομα και όχι για τους μεγάλους ανθρώπους. Το ραδιενεργό ιόδιο είναι μια πολύ καλή τακτική σε περιπτώσεις που δεν μπορούμε να χειρουργήσουμε τον άρρωστο, γιατί η χειριστή θα τον οδηγήσει σε σοβαρές επιπλοκές, δεν μπορεί να χειρουργηθεί, μπορεί να πάρει γενική αναισθησία. Και από εκεί και πέρα μπορεί να συνδυαστεί και με ορμονική θεραπεία για να έχει καλύτερο αποτέλεσμα, συγκεκριμένα με TSH. Τώρα, στην κακοήθη πυρασβεστιαιμία, εκεί που θα μπει, μπορεί να χρειαστεί ο άρρωστος να μπει μέσα στην εντατική, εκεί πάλι η ανάγκη να υπάρχει μονάδα, εξειδικευμένη μονάδα, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Άρα, λοιπόν, εκεί είναι μια επίγουσα χειρουργική επέμβαση. Βγαίνει ο άρρωστος από την εντατική μονάδα και πάει, χειρουργείται και ξαναμπαίνει στην εντατική μονάδα. Εκεί είναι που χρειάζεται υψηλή εξειδίκευση και στο χειρουργό και στον ενδοκρινολόγο και στον εντατικολόγο. Υπάρχουν φάρμακα τα οποία ρίχνουν το ασβέστιο σε μια χρόνια βάση και τα οποία χρησιμοποιούνται στο δευτεροπαθή υπερπαραθυροειδισμό και πυρασβεστιαιμία στη χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Αυτό μπορείς να το δώσεις και στον πρωτοπαθή υπερπαραθυροειδισμό, αλλά μπορεί και να μην αποδώσει όμως. Και υπάρχει και φάρμακο που αυτό είναι διφοσφωνικό άλας, το οποίο μπορείς να το δώσεις πριν την επέμβαση για να μπορέσεις να βάλεις στο χειρουργείο τον άρρωστο, ο οποίος έχει κακοήθη πυρασβεστιαιμία. Αυτό το φάρμακο όμως μπορεί σε κάποιους να προκαλέσει σοβαρές παρενέργειες. Παρόλο που οι συνταγογραφικές πληροφορίες δεν αναφέρουν πολύ σοβαρές παρενέργειες, στην πράξη έχω δει οξύ ανεπάρκεια πινεφριδίων σε άρρωστο, ο οποίος πήρε το ζωμέτα προεχειρητικά, έπεσε το ασβέστιο, χειρουργήθηκε και μετά από ένα 24ωρο ήταν παγωμένος και ανταποκρίθηκε σε χορήγηση υδροκορτιζόνης. Τώρα, όσον αφορά τις επεμβάσεις επινεφριδίων, τώρα με τη χρήση των λαπαροσκοπικών τεχνικών έχει γίνει πολύ απλούστερη η επέμβαση. Αλλά σε κακοήθεις, για να χειρουργήσεις κακοήθεια λαπαροσκοπικά, όχι, πάλι θέλει να είναι κάποιος πολύ εξειδικευμένος για να μην προκληθεί εμφύτευση καρκινικών κυτάρων στα σημεία εισόδου και εξόδου των χειρουργικών εργαλείων. Άρα, λοιπόν, οι επεμβάσεις επινεφριδίων θα λέγαμε ότι έχουν διευκολυνθεί πολύ περισσότερο από τότε που μπήκε στη ζωή μας η λαπαροσκοπική χειρουργική και η ρομποτική χειρουργική. Αλλά είναι επεμβάσεις που δεν μπορούν να γίνουν σε μια απλή γενική χειρουργική κλινική, γιατί αδικείται πάρα πολύ ο ασθενής σε σχέση με το χειρουργικό αποτέλεσμα και σε σχέση με το ογκολογικό αποτέλεσμα. Όσο αφορά τώρα στον καρκίνο του ύπατος, εκεί, εάν βλέπουμε ότι είναι πολυεστιακή βλάβη, καλύτερο είναι να γίνει μια πολυσταδιακή επέμβαση, παρά να ρισκάρουμε τον κίνδυνο οξείας υπατικής ανεπάρκειας σε έναν άρρωστο, ο οποίος μπορεί να μην υποστηριχθεί σωστά στην εντατική μονάδα, εάν δεν έχουμε υπατολόγο πάνω από το κεφάλι του, εάν δεν είμαστε σίγουροι για τον όγκο που αφαιρέσαμε σε σχέση με το υπολοιπόμενο λειτουργικό ύπαρ. Προτιμότερο είναι λοιπόν εκεί να μπούμε στην ανάγκη της πολυσταδιακής επέμβασης, παρά να καταδικάσουμε τον άρρωστο σε ένα πολύ άσχημο τρόπο θανάτου, διότι είναι μαρτυρικός ο τρόπος που πεθαίνει κάποιος από υπατική ανεπάρκεια.
Οι πολυσταδιακές επεμβάσεις, σε περίπτωση που υπάρχουν πολυαστιακές βλάβες, μπορεί να γίνουν και με συνδυασμό εκτομής και χρήσης επιβοηθητικών μέσων, όπως είναι η διήθηση με αλκοόλ και η ακτινοβολία με ραδιοσυχνότητες, RFA. Αν πάμε και απολυνώσουμε τροφοφόρα αγγεία του ύπατος με σκοπό να πετύχουμε την έκρωση του μισού ύπατος και έτσι να γλιτώσουμε τον άρρωστο από τον καρκίνο, θα πεθάνει από την υπατική ανεπάρκεια. Επομένως, αυτές οι παλαιομοδίτικες επεμβάσεις πλέον έχουν μπει στην άκρη και σε μη ειδικά κέντρα όμως εξακολουθούν και διενεργούνται με δραματικά αποτελέσματα για τον ασθενή. Άρα, λοιπόν, πού θα γίνει η επιχείρηση? Θα γίνει κάπου που ξέρουμε ότι αποδεδειγμένα υπάρχει χαμηλή θνητότητα και νοσηρότητα. Δεν θα πάμε όπου να είναι. Θα είναι ευθύνη του Υπουργείου Υγείας να διερευνήσει με ανεξάρτητους ερευνητές το πού υπάρχει το 0 θνητότητα και 0 νοσηρότητα, γιατί υπάρχουν και παραπλανητικές ιστοσελίδες που μιλάνε για 0 θνητότητα και νοσηρότητα και εγώ με τα μάτια μου έχω δει να υπάρχει θνητότητα της τάξης του 30%. Άρα, λοιπόν, ο καλύτερος δείκτης, θα λέγαμε, αξιοπιστίας και ικανότητας των χειρουργικών κλινικών είναι το πώς οι ειδικευόμενοι είναι στην σειρά στην αναμονή. Και εκεί βλέπουμε ότι υπάρχουν χειρουργικές κλινικές που έχουν 0 αναμονή και έχουμε χειρουργικές κλινικές με 3 χρόνια αναμονή για θέση χειρουργικής ειδικότητος. Θα έλεγα ότι αυτός είναι ο δείκτης ο αδρός, για να πούμε ότι εκεί δεν πάνε κανένας να εκπαιδευτεί, άρα δεν είναι καλά, αλλά δεν θα πάω κι εγώ να χειρουργηθώ. Είναι ένας αδρός δείκτης. Από εκεί και πέρα, τα κέντρα αριστείας δεν νομίζω ότι είναι τόσο δύσκολο να γίνουν και στο δημόσιο, διότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή οι εξειδικευμένες χειρουργικές κλινικές. Το κακό είναι ότι ο κόσμος δεν γνωρίζει ότι εκεί, αν θα πάει, θα έχει 0 θνητότητα και 0 νοσηρότητα. Πρέπει, για να το μάθει ο κόσμος, να υπάρξουν επιστοποιήσεις και να γίνει γνωστό ότι εκεί θα πάνε όσοι έχουν αυτό το χειρουργικό πρόβλημα και ειδικά εκεί θα πάνε όσοι είναι στην τρίτη ηλικία, γιατί αυτοί είναι οι πιο ευπαθείς πληθυσμοί, έτσι ώστε να έχουμε εξασφαλίσει ότι θα τους οδηγήσουμε σε μια εγχείρηση που θα έχει αίσιο τέλος και δεν θα τους βάλει σε περιπέτειες και αυτούς και τις οικογένειές τους. Άρα, λοιπόν, τα μέτρα προστασίας που μπορούν να λάβουν οι ηλικιωμένοι είναι να απευθυνθούν σε έναν ενδοκρινολόγο πρώτα απ' όλα και να μην πάνε κατευθείαν στο χειρουργό, γιατί κάποιοι έρχονται κατευθείαν στο χειρουργό. Να μπορέσουμε εμείς να τους στείλουμε στο σωστό χειρουργικό τμήμα και να υπάρχει, αν οι ίδιοι δεν μας πιστεύουν και είναι δύσπιστοι, μπορούν να κάνουν και μια συμβουλευτική επίσκεψη σε έναν γιατρό που έχει υψηλή εξειδίκευση, έτσι ώστε να είναι σίγουροι ότι αυτό που κάνουν είναι προς το όφελός τους και όχι προς ζημία τους. Θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή μπορεί τα κέντρα αριστείας να φαντάζουν για κάποιους ως κάτι που δεν μπορεί να γίνει άμεσα, ωστόσο υπάρχουν οι εξειδικευμένες χειρουργικές κλινικές, αλλά καλό είναι να γίνει μια παρέμβαση ως προς το θέμα των γενικών χειρουργικών επεμβάσεων. Δεν χρειάζεται στο τμήμα χειρουργικής αριστείας να εκτελούνται εκεί στις κόκκιγος και βουβονοκύλες. Μπορούν οι επεμβάσεις αυτές να πάνε σε άλλα τμήματα να χειρουργηθούν και να ασχολούνται αυτοί που έχουν την υψηλή εξειδίκευση μόνο με τις εγχειρήσεις αυτές, οι οποίες σε άλλα χειρουργικά τμήματα βάζουν τον άρρωστο σε μεγάλο κίνδυνο θανάτου και σοβαρών και ανίατων επιπλοκών. Επίσης, μια καλή πρόταση είναι να διοριστούν ενδοκρινολόγοι σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας, έστω και με τη μορφή επισκεπτών ενδοκρινολόγων, αλλά σίγουρα όταν υπάρχουν περιστατικά που πρόκειται να χειρουργηθούν, είτε σε ένα δευτεροβάθμιο, είτε σε ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο που δεν έχει ενδοκρινολόγο, ο ασθενής είναι σε πολύ, θα έλεγα, κατώτερη μοίρα από έναν ασθενή ο οποίος χειρουργείται και βρίσκεται υπό την επίβλεψη ενδοκρινολόγου. Η λειτουργία των τόμι θα μπορούσε να εμπλουτιστεί με κάποιες επισκέψεις ενδοκρινολόγων μία φορά το μήνα, ας πούμε, για να μπορούν να διαφωτίζουν τον κόσμο για το πώς να κινείται για την αντιμετώπιση των προβλημάτων του, για να μην είμαστε εμείς αναγκασμένοι στα χειρουργικά μας ιατρεία να ξεκινάμε από το μηδέν, για να μπορεί ο κόσμος πιο εύκολα να έχει πρόσβαση στο αντικείμενο της ενδοκρινολογίας, γιατί καμιά φορά οι χειρουργοί δεν μπορούν να διαφωτίσουν σωστά τον κόσμο, γιατί δεν έχουν και τις κατάλληλες γνώσεις. Και επίσης, ένα πολύ σημαντικό είναι να υπάρχει διαρκής έλεγχος των χειρουργικών κλινικών όσον αφορά τα ποσοστά θνητότητας και νοσηρότητας, διότι μόνο από εκεί μπορεί να κριθεί η επάρκεια ενός χειρουργικού τμήματος για να εκτελέσει αυτές τις επεμβάσεις, που στην τρίτη ηλικία μπορούν να αποβούν μοιρές. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.